Σήμερα θα δούμε ακόμα ένα μοντέλο της στυλ, την MS182. Η MS182 έρχεται με 16 μπάρα, 40 εκατοστά, 1,3 light. Αντινοητικό σύστημα με σούστες. Νέο σχεδιασμό με καλύτερα φίλτρα και καλκουλατέρ. Εδώ βλέπουμε το νέο φίλτρο της MS182 και όλα τα νέα στοιχεία τα οποία έχει προσθέσει στυλ για να κάνει το αρισοπλήρων αυτό πολύ καλύτερο, όπως και το αντινοητικό σύστημα με σούστες. Υποδύναμη στα 2,2 άλογα, 4,6 κιλά. Αυτοί που την έχουν αγοράσει την αναφέρουν σαν ένα μικρό θηρίο. Προσφορά από 355 ευρώ στα 284. Με 3 χρόνια εγγύηση και δωρεάν αποστολή με SES Courier.